πήγε η ζούγκλα. Αυτό είναι καινούριο. Κανείς δεν μας είπε ότι θα είχαμε να κάνουμε με κάτι τέτοιο. Παιδιά, κάτι πήγε στραβά. Έρχομαι. Παππού Έντι. Καλημέρα. Μήπως είδατε το Σπένσερ? Αυτό είναι. Θα μπει και μέσα πάλι. Πρέπει να τον βγάλουμε. Ακούς τίποτα, Δεν έχουμε καν διάλεξη ήρωες. Είμαστε στη Φλόριντα. Δεν το πιστεύω. Κάτσε. Μπήκαμε σε λάθος σώματα. Παίκτησα κορμάρα. Ω, Φίνα. Εγώ νιώθω σαν παιδαρέλι. Δεν μπορεί να συμβαίνει αυτό! Ήρθα ξανά και όλα είναι χειρότερα. Κοίτατε τι κάνω. 1, 2, 3. Έχουμε θεματάκια εδώ. Το παιχνίδι τα έπαιξε. Για ακούστε, αυτό το μέρος είναι επικίνδυνο. Θα πρέπει να έχετε μάτια και στην πλάτη. Μα τι στο μαύρο κόρακα έγινε τώρα? Στις 2 Ιανουαρίου. Τι στο καλό είναι αυτό? Κοιτάξτε με. Είμαι όπως ήμουνα πριν από... Ποτέ. Εσύ δεν ήσουν έτσι ποτέ. Νομίζω πως τα μάτια μου είναι άλλο χρώμα. Ολόκληρος είσαι άλλο χρώμα. Παιδιά, κοιτάξτε. Δυνάμεις και αδυναμίες. Γλωσσολογία. Ο άπεχτο. Νουντσάκου. Καινούριο. Μάγκα, φοβερή λίστα. Αδυναμίες, ζέστη, ήλιος και άμπος. Πώς γίνεται αυτός εδώ να είναι ήρωας adventure game? Καλά καίει ο τόπος εδώ. Πρέπει να βρούμε τον Σπένσερ και την Πέθανη. Αυτή η περιπέτεια είναι ακόμα πιο δύσκολη. Αυτή τη φορά δεν θα φύγετε όλοι ζωντανοί από το παιχνίδι. Η Πέθανη με έστειλε να βοηθήσω. Πού είναι η Πέθανη? Να, εδώ είναι. Λέει, «Ω πίκρα, έχω γίνει άλογο». Ναι, είναι η Μπέθανη. Γεια! Είσαι πολύ απέσιος οδηγός. Τι χαζομάρες λες? Αφού πήρα το δίπλωμα πριν από 1 μήνα, ξανά. Τζουμάντζι, η επόμενη πίστα. Now I know what you're thinking. How did this happen? Well, it's a long story. Asgard is dead. Hi there. What have you brought today? Tell me. A contender. It's main event time. And now, I give you your incredible... We know each other. He's a friend from work. Oh, come on. Παιδιά, θα πάμε μια εκδρομή. Εκδρομή. Η Μπόνι πέρασε υπέροχα στο σχολείο. Έκανε και ένα νέο φίλο. Να σας γνωρίσω, το Φόρκι. Γεια. Τι είναι τούτο? Με πιάνει πανικός! Πρόσεχε! Φτιάχτηκα για σούπες, σαλάτες, ίσως και τσίλι. Δεν είμαι παιχνίδι. Δεν ανήκω εδώ. Ελευθερία! Όχι φέτος. Αν βιαστούμε, θα τον φέρουμε πίσω. Είναι το αγαπημένο παιχνίδι της Μπόνι. Γουτι, περίμενε. Ετοιμαστείτε. Γιατί πρέπει να είμαι παιχνίδι? Πρέπει να καταλάβεις πόσο τυχερός είσαι που ανήκεις σε ένα παιδί. Α, τι? Θα με κουβαλήσεις? Όχι. Να πάρετε τους δρόμους. Φύγαμε. Να πάρει. Πώς θα βρω το Γουτι? Ευχαριστώ, ηλεκτροφωνή. Στο άπειρο και ακόμα παραπέρα.
Για περάστε, παιδιά! Κερδίστε το δικό σας Buzz Lightyear! Από τους δημιουργούς των Απίθανων 2 και Κούκο. Πρέπει να πάμε σπίτι, Φόρκι. Δεν θα πάτε πουθενά. Ρούδι, πρόσεχε! Ένα πράγμα ξέρω. Η δουλειά ενός παιχνιδιού Καμπούμ! δεν τελειώνει ποτέ. Toy Story 4. Hey, εδώ πάνω, στροπεδό. Αν νομίζεις ότι με το που εμφανίζεσαι θα παίρνεις το καλύτερό μας σημείο, κάνεις λάθος. Μέγα λάθος. Βοηθήστε με να φύγω! Θα σε βοηθήσω. Με κλωτσιές. Στο άπειρο με τις κλωτσιές. Μπουμ! Σε ένα γαλαξία πολύ μακριά έχεις μια κλωτσιά. Oh, hey! Εσύ είσαι. Θα βρω τον πελά μου, Ντάντε. Θα μ' ακούσει κανείς. Μακάρι να ήθελε να μ' ακούσει κάποιος. Εκτός από σένα. Άσε με. Το ξέρω. Δεν θα έπρεπε να μ' αρέσει η μουσική. Όχι μουσική! Όχι μουσική! Αλλά ο προπροπάπους μου, ο μπαμπάς της Κόκο, ήταν ο μεγαλύτερος μουσικός όλων των εποχών. Μπαμπά! Ο Ερνέστο Δε Λα Κρούζ. Μια μέρα πήρε την κιθάρα του και έφυγε για πάντα. Και έτσι η οικογένειά μου μισεί τη μουσική. Προπροπάπου μου, κανείς τους δεν με καταλαβαίνει. Εγώ ζω για να παίζω μουσική. Ποιος είναι εκεί? Συγγνώμη. Μα τι συμβαίνει? Μάλλον ονειρεύομαι. Μήπως ενοχλώ? Φέτος. Καλώς ήρθατε στη χώρα των προγόνων. Ντάντε, περίμενε! Μείνε μαζί μου, αγόρι μου. Δεν είναι όνειρο, λοιπόν. Υπάρχετε όλοι κάπου εκεί. Οι υπάλληλοι του τμήματος επανένωσης οικογενειών είναι στη διάθεσή σας. Προσοχή, κυκλοφορεί ζωντανό αγόρι. Μιγέλ, τι κάνεις εδώ? Είμαστε οικογένεια, Μίχο. Από τους δημιουργούς των Toy Story και ψάχνοντας την Dory. Το ξέρω τον προπροπάπου σου. Έλα, θα σε πάω. Είμαστε κομμάτι. Τι κάνεις? Περπατάω σαν σκελετός. Όχι, δεν περπατάμε έτσι σκελετή. Αφού έτσι περπατάς. Όχι, βέβαια. Των προγόνων μας. Όταν δεν υπάρχει κανείς να σε θυμάται στον κόσμο των ζωντανών, εξαφανίζεσαι και από αυτόν. Αλλά εσύ μπορείς να τα αλλάξεις αυτό. Πρέπει να βρω τον προπροπάπου μου. Ο χρόνος του τελειώνει την Ανατολή. Γιατί μετά τι θα γίνει? Θα μείνεις εδώ για πάντα. Τι? Η Disney και η Pixar παρουσιάζουν. Είμαι θαυμαστής σας. Ποτέ να μην ξεχάσεις πόσο σ' αγαπάει η οικογένειά σου. Σχεδόν ξημέρωσε. Κανείς δεν μπορεί να αρνηθεί το πεπρωμένο του. Είμαι αλλεργικός στους σκύλους. Μα ο Ντάντε δεν έχει καθόλου τρίχες. Και εγώ δεν έχω μύτη. Άρα για κοίτα αυτό.